σημερινή εκδήλωση αποτελεί άλλη μια δράση της περιφέρειάς μας, η οποία προσπαθεί να φτιάξει το στρατηγικό σχεδιασμό και τις επόμενες προγραμματικές περίοδους, αλλά και σε αυτή που βρισκόμαστε να κάνουμε διάφορες διορθώσεις στο πρόγραμμα του ΕΣΠ και γενικότερα όλα τα προγράμματα που έχουμε σε εξέλιξη. Έτσι λοιπόν, η στρατηγική της έξυπνης εξειδίκευσης, η οποία αποτελείται από την Επιτροπή Καινοτομίας, η οποία η Επιτροπή Καινοτομίας αποτελείται από στελέχη όλης της αγοράς, επιστήμονες, επιχειρηματίες, ερευνητές, μια σειρά άνθρωποι, έχουν σχεδιάσει την επόμενη προγραμματική περίοδο, τους στόχους και τους άξονες που πρέπει να πετύχουμε. Αυτό που έχουμε καταγράψει και τα ακούσουμε σήμερα είναι ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση και μια ανακατανομή, αν θέλετε, των περιφερειακών ενωτήτων μεταξύ περιφερειακών ενωτήτων, ακόμη και μετροπολιτικών περιοχών με τον υπόλοιπο οικισμό. Είναι μια σειρά από στοιχεία τα οποία πραγματικά μας δείχνουν τον δρόμο στον οποίο πρέπει να βγουν οι επόμενες προσκλήσεις για να εξορροπήσουμε, αν θέλετε, τις ανισότητες. Στο πλαίσιο αυτό, σήμερα γίνεται μια ευρεία διαβούλευση και παρουσία αλλά και διαδικτυακά που θα συμμετέχουν πολλοί ομιλητές, πολλοί άνθρωποι, οι οποίοι θα καταθέσουν τις προτάσεις, θα καταθέσουν τις απόψεις τους. Όλα αυτά θα συγκεραστούν για να βγει ένα σωστό αποτέλεσμα. Και αυτό που είχαμε πει από την πρώτη μέρα που διεκδικήσαμε την περιφέρεια μέχρι και σήμερα, ότι αυτή η διοίκηση θα διαβουλεύεται. Θα διαβουλεύεται με τις φορείς, θα διαβουλεύεται με τους πολίτες, θα διαβουλεύεται με τους οργανισμούς για να βγαίνει το σωστό αποτέλεσμα και με μια κοινή στόχη και μια συνεργασία αυτή η περιφέρεια αλλάζει και θα αλλάζει καθημερινά.